Το Διεθνές Φεστιβάλ Ψηφιακού Κινηματογράφου της Αθήνας συμπεριλαμβάνει σταθερά στο πρόγραμμά του θεματικά αλλά και ανθρωποκεντρικά αφιερώματα. Έχοντας καθιερωθεί ως πολιτιστική κίνηση, προωθεί και αναδεικνύει ανθρώπους των γραμμάτων και των τεχνών, με ιδιαίτερη προσφορά στην ελληνική και διεθνή πραγματικότητα. Φέτος, στο 13ο AIDFF, θα βραβευθούν για το έργο τους οι σκηνοθέτες Δήμος Θέος και Βασίλης Γεωργιάδης. Παρακαλείται να προσέλθει στη σκηνή ο σκηνοθέτης και πρόεδρος του Οργανισμού Συλλογικής Διαχείρισης και Προστασίας των Δικαιωμάτων των Παραγωγών Κινηματογραφικών Έργων Ερμίας, Βασίλης Βαφέας, για την απονομή του βραβείου. Γεια σας. Θέλω να ευχαριστήσω το 13ο Φεστιβάλ Ψηφιακού του Κινηματογράφου που το διευθύνει ο Χρήστος με τους λαμπρούς συνεργάτες του. Όταν μου είπε ότι να απονείμω αυτά τα δύο τιμητικά βραβεία, του είπα ότι δεν είναι πραγματικά. Υπάρχει ο Δαμασκηνός Μιχαηλίδης, δηλαδή υπάρχει ο Γιώργος ο Μιχαηλίδης εν ζωή, που μαζί με τον Φίνο κάνανε αυτή την καταπληκτική ταινία του Βασίλη του Γεωργιάδη, το αίμα βάφτηκε κόκκινο. Αλλά μου λέει, εγώ θέλω εσένα. Οπότε είμαι εδώ, ο Δήμος ο Θέος είναι πολύ πιο κοντά μου, είναι πραγματικά δύο εμβληματικές μορφές. Ουσιαστικά αυτό που τους ενώνει κατ' εμέ, αυτούς τους δύο, είναι η Χούντα. Δηλαδή το 1966 ο Γεωργιάδης έκανε το δεύτερο θεατρικό έργο που σκηνοθέτησε, τις 7 μέρες της δημιουργίας, που ήταν η μοναδική εμπορική αποτυχία του, ένα εξαίρετο έργο, το οποίο θα μείνει πραγματικά διαχρονικά, και το 1966, ένα χρόνο πριν τη Χούντα. Και ο Δήμος ο Θέος έκανε την πιο εμβληματική του ταινία, το Κιέριον, που τελικά το έκανε και τον σταμάτησε η Χούντα το 1967, έφυγε από την Ελλάδα και μετά από κάμποσα χρόνια επανήλθε. Ήταν μια ταινία που έγινε με την συμπαράσταση όλου του τότε σύγχρονου κινηματογράφου, των σκηνοθετών, δηλαδή από τον Φέρι που ήταν ένας συνεργάτης του και που αυτός θα έπρεπε να είναι εδώ και να δώσει το βραβείο του Δήμου, μέχρι τον Σφίκα, μέχρι τον Αγγελόπουλο, τον Βούλγαρη, τη Μαρκετάκη, τον Τορνέ, τον Νίκο τον Νικολαίδη. Ήταν δηλαδή πραγματικά μία απόδειξη ότι σε εποχή πάρα πολύ δύσκολη οι καλλιτέχνες ενωθήκανε και κάναν αυτό το εμβληματικό φιλμ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Βελισσάριο που μας έδωσε το χώρο, αυτό το χώρο που ο Καψάσκης για μας ήταν το ανοιχτό πανεπιστήμιο, και εδώ είδαμε όλα τα αριστουργήματα, μια που υπάρχει μια φτώχεια κινηματογραφική, υπήρχε και τότε, αλλά ο Σωκράτης και η Αλκιονίδα, αλλά κυρίως το στούντιο το κάνει να είναι πραγματικά ανοιχτό πανεπιστήμιο. Να προσέλθει παρακαλούμε στη σκηνή ο αδελφός του Δήμου Θείου, για την παρέλαβη. Πάρα πολύ το Δήμο και ήταν μια μορφή πραγματικά. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την Οργανωτική Επιτροπή και εσάς για την παρουσία. Θα ήθελα μόνο να πω ότι η ταινία ολοκληρώθηκε μέσα στη Χούντα. Έξω. Όχι, εδώ. Και συμπληρωματικά γίνονται και όχι.
κανονικά λυγίστηκαν μέσα στη Χούντα και προβλήθηκε στο φεστιβάλ της Βενετίας. Σωστά. Και πήρε η δική μνήμα, ναι. Μαζί με τον Κασαβέτη. Είναι οι δύο αυτοί που μετά το πρώτο βραβείο πήραν από το φεστιβάλ την τιμητική διάκριση. Και πάλι θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή και τους φίλους που είχαν την καλοσύνη αυτή και πέρασαν. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ. Και να καλέσουμε στη σκηνή τώρα και την κόρη του Βασίλη Γεωργιάδη. Παρακαλώ. Ερατό. Η Ερατό είναι στο εποπτικό συμβούλιο, δεν είστε πρόεδρος. Και πολύ χαίρομαι που τα λέμε από κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Να είναι πάντα... Πολύ ωραίο είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Τον θυμηθήκατε, είχε 24 χρόνια. Χαίρομαι από τώρα που το παίρνω. Από εκεί ψηλά βλέπω χαίρεται. Βέβαια. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Βαπέα.